Σε μια εκτός προγραμματισμένη ημερήσια διάταξη συζήτηση με αφορμή το πόρισμα της OLAF για τη δράση της Frontex, ο ευρωβουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία Κώστας Αρβανίτης περιέγραψε ως γενοκτονία αυτό που συμβαίνει στα θαλάσσια σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο Κώστας Αρβανίτης μέσα από την ομιλία του προσπάθησε να αναδείξει την εργαλειοποίηση στην ολομέλεια του σώματος στο Στρασβούργο για μία ακόμη φορά, καταγγέλλοντας την Τουρκία μεταξύ άλλων για το πρόσφατο περιστατικό του Εύρου αλλά και τα ναυάγια σε Κύθυρα και Λέσβο. Ο κύριος Λιτζέρη παρετήθηκε ή τον παρετήσαμε. Στην Ελλάδα ο κύριος Λιτζέρη βραβεύτηκε για ακριβώς τους ίδιους λόγους. Εδώ λοιπόν υπάρχει μία αντίφαση. Και ήθελα να σημειώσω δύο πράγματα. 92 άνθρωποι γυμνοί στην Τουρκία. 120 άνθρωποι παρουσία της Frontex στην Ιταλία. 75 Αφγανοί πρόσφυγες pushbacks από Βουλγαρία στην Ελλάδα. Στα Κύθυρα, 10 νεκροί και 15 τουλάχιστον αγνοούμενοι. Ήρθαν τα καράβια, κυρία Επίτροπε, έρχονται από τη Σμύρνη μέχρι όπου φτάσουν για να σκάσουν στην καλύτερη περίπτωση στα βράχια και να πνιγούν ή κάποιοι να σωθούν και κάποιοι να χαθούν στα διεθνή ύδατα. Αυτό που γίνεται σήμερα είναι γενοκτονία. Παράλληλα, ο Κώστας Αρβανίτης χαρακτήρισε τα όσα συμβαίνουν στο μεταναστευτικό ως πομπή θανάτου που δεν σταματά να αναχωρεί από τα τουρκικά παράλια, θέτοντας θέμα για τη δράση της Frontex. Έρευνα και διάσωση υπάρχει σε αυτόν τον οργανισμό. Τι ακριβώς κάνει όταν βλέπει ένα σκάφος να έρχεται από την Τουρκία προς την Ευρώπη? Τους αφήνουμε στα διεθνή ύδατα και μετά τι? Αυτό είναι λοιπόν για μένα το μεγάλο ζήτημα και βεβαίως εδώ δεν πρέπει να σταματήσει αυτή η ιστορία να προχωρήσουμε.